Ρύθμιση του ήχου η Κατερίνα Βουτσά στο τηλεφωνικό μας κέντρο Ηλίθεια Ντεφεράκου. Στην δημιουργία σύνθεση του μουσικού θέματος της εκπομπής ο Νίκος Χατζιονίδης. Η Κατερίνα Βουτσά είναι και στις επιλογές των τραγουδιών. Πάμε στο Μάριο από το Γάλλιο. Καλησπέρα, Κωνσταντίνε. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλα τα παιδιά εκεί. Γεια σας. Μας ακούνε. Είμαι Γενικός Γραμματέας, λέγομαι Μάριο Νικολόπουλος, είμαι Γενικός Γραμματέας του Συνδικάτου των Οδηγών των Δυσκόλων Λεωφορείων. Είστε, αν μπορείτε πείτε μου πάλι, Μάριο. Είμαι Γενικός Γραμματέας του Συνδικάτου των Οδηγών των Τουριστικών Λεωφορείων. Και μας φαίνεται με αφορμή για τη χθεσινή κουβέντα. Μάλιστα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Και για το θέμα γενικά των οδηγών που έχει ακουστεί. Πολύ ωραία. Γιατί οι συνάδελφοί σας, θα το βάλετε κατευθείαν, γιατί μειώθηκαν τα πρόστιμα από την τροχέα σε περίπτωση που ένας οδηγός πούλμαν δουλεύει περισσότερες ώρες από το προβλεπόμενο? Και πόσο είναι το προβλεπόμενο? Αυτή είναι η ερώτηση να απαντήσω κατευθείαν σε αυτό, είναι από το θέμα. Αν μπορείτε να μου απαντήσετε. Λοιπόν, ακούστε να σας πω κάτι. Αυτό, οι προβλεπόμενες ώρες είναι 8 ώρες οδήγηση μαζί με τα 45 λεπτά διάλειμμα. Δηλαδή, συνολική απασχόληση 8 ώρες και 45 λεπτά. Ωραία. Ισχύει ότι αν κάποιος οδηγός πιαστεί να δουλεύει 11 ώρες, το πρόστιμο που θα φάει η εταιρεία του, ας πούμε ότι δεν είναι ο ίδιος ιδιοκτήτης, απλώς είναι υπάλληλος σε εταιρεία που έχει το λόγο. Οδηγός. Ναι. Το πρόστιμο της εταιρείας είναι μειωμένο Το σε σχέση με το παρελθόν? Ναι, αυτό ακριβώς θέλω να σας πω. Λοιπόν, στις 23 Αυγούστου 2013, με απόφαση 3 Υπουργών Εργασίας, του κ. Βρούτση, του κ. Χατζητάκη και του κ. Στουρνάρα, πάρθηκε μια απόφαση σε αντίθεση με όλη την Ευρώπη, η οποία έχει πολύ αυστηρά πρόστιμα στο θέμα αυτό. Μπορώ να πω εξουδωτικά και το αναφέρει ο νόμος. Ο νόμος μέσα λέει ότι πρέπει τα πρόστιμα να είναι αποτρεπτικά, να λειτουργούν αποτρεπτικά. Λοιπόν, εδώ πέρα στην Ελλάδα λοιπόν της Ευρώπης, που όλοι θέλουμε την Ευρώπη και φωνάζουμε για αυτή, ήρθαν αυτοί οι άνθρωποι μέσα στο καλοκαίρι και μειώσανε τα πρόστιμα σε τέτοιο βαθμό, όχι μόνο τα μειώσαν σε τέτοιο βαθμό που καταστήσαν τον νόμο ανενεργό. Παράδειγμα, σε ελέγχους που κάνουμε με την τροχέα και με το ΣΕΠΕ και με το ΙΚΑ και με τη ΣΔΟΕ. Λεωφορείο πήρε 10 κλήσεις, θα το λέω ακριβώς, 10 κλήσεις, πήρε 10 χαρτιά ο άνθρωπος. Έτσι, ξέρετε πώς ήταν το σύνολο των προστίμων από τις 10 κλήσεις? Πόσο? 230 ευρώ. Είναι δυνατόν? Ο άνθρωπος που έγραφε τις κλήσεις, ο τροχονόμος, και να είναι καλά τα παιδιά και τα ευχαριστούμε για αυτό που μας βοηθάνε, ο άνθρωπος μας είπε, παιδιά, τζάμπα τόση ώρα γράψουμε. Είχε δίκιο, έτσι, προς Θεού. Είχε δίκιο ο άνθρωπος. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Αυτό λοιπόν έγινε για κάποιο λόγο. Επειδή γίνανε κάποιες διεργασίες στο σωματείο μας, επειδή οι συνδικαλιστές δεν υπάρχουν παντού σωστοί. Έτσι. Αλλάξαν τα πράγματα στο σωματείο μας, μπήκαν νέα παιδιά και αρχίσαμε να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Να κυνηγάμε την ανασφάλιστη εργασία, τις υπερορίες, τα Σάββατα, τις Κυριακές, όλα αυτά. Λοιπόν, κάποιοι λοιπόν ενοχληθήκαν με αυτό που κάναμε και προφανώς αυτό έχει όνομα και επίθετο. Γι' αυτό λέγεται η ΓΕΠΟΕ, είναι η Ομοσπονδία των Εργοδοτών, η οποία είναι μέλος του ΣΕΤΕ, που αφορά τον τουρισμό, για να μην λέμε τυχαία και να λέμε και ονόματα κάποια στιγμή. Άρα ποιοι πίεσαν, οι ξενοδόχοι πίεσαν? Δεν πίεσαν. Το ΣΕΤΕ έχει μέσα διάφορες ομοσπονδίες. Μια ομοσπονδία λοιπόν είναι αυτή που σας είπα, η ΓΕΠΟΕ, είναι η Γενική Πανελλαδική Ομοσπονδία Επιχειρήσεων Τουρισμού, η οποία έχει λεωφορεία, έχει ξενοδοχεία, έχει πλοία, έχει τα πάντα. Ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και ανήκουν όλοι αυτοί μαζί στη ΣΕΤΕ. Ναι. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι ενοχληθήκαν από τα πρόσωπα που τρώγανε, γιατί ήταν παράνομο. Προφανώς ο προγονόμος δεν γράφει κάτι πρώτο που εγώ. Αν διαπιστώσει παράβαση, γράφει μία κλίση. Λοιπόν, επειδή τα ποσά ήταν πάρα πολύ μεγάλα, προσπαθήσανε με διάφορους τρόπους και κάποιοι τους κάναν τη χάρη για να εξυπηρετήσουν το πολιτικό τους κοινό. Έτσι. Τους κάναν τη χάρη και μειώσαν τα πρόστιμα τόσο πολύ που πια δεν υπάρχει νόμος. Αυτό είναι το δικαίωμα στον κάθε εργοδότη. Πέρα το ότι εκβιάζει τον εργαζόμενο. Έτσι, πέρα το τον απειλεί, αυτά που είπαν τα παιδιά εχθές προχτές, ότι ή πας ή φεύγεις. Έτσι. Του δώσανε το δικαίωμα να σου λέει το εξής απλό και να καταλαβαίνει και ο κόσμος, να μην το κουράζει. Του λέει το εξής απλό. Αδερφέ, θα βγεις έξω, θα παρανομήσεις, θα πληρώσω 50 ευρώ, 60. Δεν με νοιάζει. Έχω βγάλει 100. Έχω βγάλει 200 από τις ώρες που έχει δουλεύεις παραπάνω. Γιατί
Μου επιτρέπετε όμως. Βεβαίως. Και να βάλω και κάποιους ακροτές που δεν μας ακούγανε νωρίτερα τις επόμενες κουβέντες. Συγγνώμη κιόλας. Πολύ καλά κάνετε. Όχι, ίσα-ίσα. Πολύ καλά κάνετε και αναφέρεστε σε αυτό. Είναι ένα ζήτημα το οποίο ναι, στον κλάδο σας ως εργαζόμενοι σας απασχολεί. Έχει μια επέκταση αυτό όμως, δεν μπορούμε στο κλάδο μας. Η επέκταση, ίσως να παίρνω το λόγο και να σας προλαβαίνω, δηλαδή αυτό να Το θέλετε. ελληνικό παρακαλώ, γιατί εντάξει. Εμάς η κουβέντα είχε πάει με αφορμή το τραγικό δυστύχημα που δύο άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, νεαροί κιόλας. Δύο κοπέλες, και εάν ένας οδηγός δουλέψει περισσότερες ώρες, ο οδηγός κουβαλάει ψυχές. Μπράβο, αυτό ακριβώς είναι αυτό. Μας ενδιαφέρει και το κομμάτι αυτό, δηλαδή. Δεν ξέρω αν σε πρόλαβα, Μαρίτο. Όχι, να πω κάτι. Το έβαλες στην πραγματική του βάση. Γιατί πέρα από εργασιακά δικαιώματα, πέρα από τις διενέξεις που μπορεί να έχουμε εμείς σαν σωματείο με τους εργοδότες, αυτά ο κόσμος δεν τα ακούει. Έχει κουραστεί κάπου. Να μιλήσουμε λοιπόν για το πρακτέο. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν μπαίνουν σε ένα λεωφορείο. Εσείς μπαίνετε σε ένα λεωφορείο να πάτε μία εκδρομή ή να πάτε κάπου. Είσαστε υποχρεωμένος να γνωρίζετε τι έχω κάνει εγώ το προηγούμενο βράδυ? Όχι, βέβαια. Είσαστε υποχρεωμένος να γνωρίζετε εάν εγώ έχω κινηθεί το προηγούμενο βράδυ? Όχι. Θεωρώ βέβαια ότι το έχετε κάνει, ας πούμε. Εσείς. Να μην το θεωρείτε βέβαια. Ο κόσμος πρέπει να έχει αντίληψη και να ξέρει ότι έτσι όπως έχουν φτιάξει τα πράγματα, ο καθένας μπορεί να καβαδίσει ένα λεωφορείο, να το οδηγάει επί όσες ώρες θέλει, σύμφωνα με τα πρότυπα που μου δοθήκανε, δεν τρέχει τίποτα για τους εργοδότες, και εσείς θα μπείτε μέσα ανυποψίαστος και δεν ξέρει κανείς, ούτε εγώ που είμαι οδηγός, αν θα φτάσουμε όλοι μαζί και πρέπει να φτάσουμε. Εάν συμβαίνει αυτό, είναι επειδή πολλά παιδιά, τα πιο πολλά, έχουν συναίσθηση του καθήκοντος και ξέρουν τι κάνουν, και όταν δεν μπορούν υπάρχουν και περιπτώσεις που λένε δεν μπορώ άλλο. Εχθές σας πήρε, γιατί όλα αυτά έχουν διάφορες προεκτάσεις. Βέβαια αυτό για μένα πρέπει να βάλουμε μέσα και τους τελικούς των φορτηγών, δεν πρέπει να τους βγάλουμε έξω. Ναι. Γιατί είναι πάνω στον δρόμο, οδηγούν μεγάλα οχήματα, αυτοί είναι ακόμα πιο άτυχοι γιατί κοιμούνται και μέσα στα οχήματά τους. Το ξεχνάμε αυτό. Με κρύο, και δεν βάζουν το αυτοκίνητο να δουλεύει γιατί και πετρέλαιο, με κρύο, έξω κάνει κρύο. Είναι πολλά τα θέματα. Λοιπόν, πρέπει κάποια στιγμή κάποιοι άνθρωποι, αυτοί όλοι που θέλουν να έχουν τις ζωές μας στα χέρια τους, να καταλάβουν πως έχουν να κάνουν με ανθρώπινες ζωές. Στη μητέρα αυτή που έχασε, οι μητέρες που χάσαν τα δύο παιδιά αυτά, ξέρετε κάτι, δεν τους ενδιαφέρει τι γίνεται με το ταχυδρομικό ταμιευτήριο. Μπορεί να ακούγεται λίγο λαϊκίστικο αυτό που λέω, αλλά για όλα αυτά τα νέα παιδιά που έχουν χαθεί στους δρόμους. Καταλαβαίνω πώς το λέτε. Για όλα αυτά τα παιδιά κάποιοι πρέπει να δώσουν λόγο κάποια στιγμή. Δεν μπορεί αυτοί οι κύριοι που εδώ πέρα βάζουν τους υπουργούς, γιατί τους βάζουν αυτοί, να μειώνουν τα πρόστιμα στην Ευρώπη. Όταν πάνε, τα πληρώνουν τα πρόστιμα, κύριε Κωνσταντίνε, συγγνώμη. Ναι. Τα πληρώνουν τα πρόστιμα. Και δεν λένε και κουβέντα. Εδώ, επειδή μπορούν, κάνουν αυτά που κάνουν. Και εγώ έχω να πω από τη θέση μου ότι εχθές σας πήραν κάποια παιδιά, σας πήρε ο Γιάννης, σας πήρε ο Παναγιώτης. Τα παιδιά αυτά λοιπόν, ο Γιάννης έχει 3 κόρες. Τον έδιωξαν από τη δουλειά του, ξέρετε γιατί? Γιατί δεν ανοίχθηκε να υπογράψει μία μείωση μισθού, θα τον πήγαινε στα 500 ευρώ και να δουλεύει 18 ώρες. Την ίδια μέρα που έγινε αυτό, που απολύθηκε γι' αυτό ο Γιάννης, που έχει 3 κόρες ανήλικες στο παιδί, έτσι. Βγήκα, έστειλα χαρτί στην τροχιά και με βοήθησε η τροχιά του ΚΡΕΑ και πιάσαμε τον κύριο τον ιδιοκτήτη αυτόν και τον ίδιο τον ιδιοκτήτη να οδηγάει το λεωφορείο του χωρίς κάρτα ταχογράφου. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Πρώτα αυτοκίνητο δεν έχει μέσα κάρτα ταχογράφου, πατάει ένα στον δρόμο, ποιος οδηγούσε το αυτοκίνητο? Ο οδηγός. Ποιος οδηγός? Δεν έχει όνομα. Κατάλαβα. Τι κάνουν λοιπόν οι εργοδότες? Το πρωί, στις 5 η ώρα που ξεκινάνε να πάνε για τα εργοστάσια, τους λένε: παιδιά, μην βάλετε την κάρτα μέσα στον ταχογράφο. Θα τη βάλετε στις 7.30 το πρωί. Και θα τη βγάλετε στις 3. Ξέρετε γιατί γίνεται αυτό? Γιατί σε όποιο γραφείο έχουμε πάει για έλεγχο, και αυτά που σας λέω τα έχω σε χαρτιά με σφραγίδες επίσημες, και όποτε θέλετε μπορούν να έρθουν να σας
σας τα φέρω. Τι κάνουνε όλοι οι οδηγοί τουριστικών λεωφορείων? Ας μην βάλουν το 100%, να βάλουν το 98%. Και έχω ευθύνη για αυτό που λέω και όποιος θέλει μπορεί να μου κάνει και μήνυση. Έχω πει το όνομά μου, τα έχω πει όλα. Δηλώνουν τους οδηγούς τουριστικών λεωφορείων από Δευτέρα έως Παρασκευή 7 με 3. Κωνσταντίνε, αν πεις στον δρόμο τώρα που θα φύγεις να πας στο σπίτι σου ή τώρα που ερχόσουν, είδες τουριστικά λεωφορεία να γυρνάς στον δρόμο? Έχει δίκιο. Βεβαίως έχει. Μπράβο. Αυτά ποιοι τα οδηγά φαντάσματα? Δεν ξέρω τι ισχύει αυτό που λέτε. Όχι, δεν το λέω υπομορφή. Ναι, το κατάλαβα. Υπέθεσα ότι. Λοιπόν, Βαριά Σάββατο ώρα. Κυριακή δεν πάνε εκδρομές. Τα τουριστικά γραφεία κατά βάση Σάββατο Κυριακή δεν δουλεύουν. Προφανώς. Ας μας πει λοιπόν κάποιος από αυτούς τους υπουργούς που υπέγραψε τη μείωση ή ας βγει ένας εκπρόσωπος από την Ομοσπονδία των Εργοδοτών και να μας πει πότε ήταν η τελευταία φορά που ο εργοδότης δήλωσε οδηγό ότι εργάζεται Σάββατο Κυριακή και πότε του πλήρωσε νυχτερινή εργασία. Ας βγουν να μας πούνε πότε ήταν η τελευταία φορά που έχουν βάλει λεφτά στις τράπεζες. Γιατί ξέρετε γιατί μας υποχρεώσανε, κάναμε λογαριασμούς στις τράπεζες και να μας πληρώνουμε στους τραπέζες. Ξέρετε πόσους μήνες είναι απλήρωτοι οδηγοί? Πόσους? Εγώ θα σας ξεκινήσω από 3 μέχρι 1 χρόνο. Να σας πω και ένα καινούργιο για να το ακούνε και οι άλλοι. Οι εργαζόμενοι, όχι μόνο στον χώρο το δικό μας, γενικά οι εργαζόμενοι. Να σας πω μια τακτική. Όποιος οδηγός πάει και κάνει μια αγωγή, για δεν δουλεύει, για οτιδήποτε. Ο εργοδότης του κάνει αγωγή για δυσφήμιση. Είναι καινούριο κόλπο αυτό τώρα. Σου λέει όσα θα μου πάρεις από την αγωγή, γιατί θα του πάρει σίγουρα λεφτά, θα σε πάω στο δικαστήριο, θα σε ταλαιπωρήσω για το αν θα βγει η δυσφήμιση. Εχθές, και αυτό που θα σας πω είναι τραγικό, εχθές με πήρε γυναίκα οδηγού που δεν βρίσκεται πια στη ζωή. Και μου είπε, ο άνθρωπος όταν ζούσε έχει κάνει μια αγωγή στον εργοδότη του, το δικαστήριο πρωτόδικα έβγαλε 110.000 ευρώ. Φανταστείτε πόσες ώρες είχε ο άνθρωπος, έτσι. 110.000 ευρώ πρωτόδικα. Κάνει έφεση ο εργοδότης, ήταν γύρω στα 48. Η κίνηση του εργοδότη ξέρετε ποια ήτανε? Έκανε με αυτό. Ναι, συγγνώμη. Έκανε αγωγή στη σύζυγο, στην κόρη και στο γαμπρό του εργαζόμενου, επειδή με την ιδεολογία ότι πήγαν στο ΙΚΑ και τον κάνανε ρεζίλι, επειδή ζητήσαν την ασφαλιστική ενημερότητα. Ο εργοδότης του Γιάννη με τα 3 παιδιά που σας είπα έκανε αγωγή στο Γιάννη και σε έναν άλλον συνάδελφο και στο σωματείο μας και ζητάει 45.000 ευρώ από τον καθένα για δυσφήμιση. Παραβρήκε τον πελάτη του εργαζόμενου. Κατάλαβα τι λέτε. Ωραία, θα το δούμε και με τους υπόλοιπους ακροατές. Εγώ θέλω να σας πω εσείς δημόσια. Όποτε θέλετε μπορώ να έρθω, να βρεθούμε, να πιούμε ένα καφέ, να σας δείξω αυτά που έχω και από εκεί και πέρα προχωράτε. Εντάξει, θα κρατήσω το τηλέφωνο σας και θα το δούμε, Μαρία. Να είστε καλά. Μια τελευταία ερώτηση. Στις μεγάλες αποστάσεις